Μεταξύ μας, πόσες φορές έχεις δει το ίδιο και το ίδιο μπαλκόνι? Λίγη βασιλική, κάποια γεράνια. Ωραία είναι, δεν λέω, αλλά αν θέλεις να κάνεις τη διαφορά, εδώ είμαστε. Πούνικα γκρανάτουμ ή αλλιώς ροδιά. Και όχι, δεν τη βάζουμε στο σπίτι μας μόνο το φθινόπωρο για το καλό. Τον Ιούνιο είναι η απόλυτη πρωταγωνίστρια. Αυτά τα κατακόκκινα πορτοκαλί άνθη θα γεμίσουν το χώρο σου ζωντάνια. Και το καλύτερο, είναι από τα πιο σκληρά φυτά της Μεσογείου. Ο καύσωνας του Ιουλίου και του Αυγούστου απλά δεν την αγγίζει. Θέλει ελάχιστο νερό, πολύ ήλιο και σου επιστρέφει ομορφιά, χαρακτήρα και αργότερα τους δικούς σου καρπούς. Είτε έχεις μεγάλο κήπο, είτε ένα απλό μπαλκόνι, μια ροδιά σε μια ωραία γλάστρα αλλάζει όλο το vibe. Σταμάτα λοιπόν να αντιγράφεις στο μπαλκόνι του γείτονα, έλα μια βόλτα από το χορομίδι, διάλεξε τη δική σου ροδιά και δώσε στο καλοκαίρι την άβρα που του αξίζει.